Σασμός. Τι θα γίνει στο τέλος? Αρχικά, η Θοδώρα και ο Γιώργος δεν θα καταφέρουν να υιοθετήσουν το παιδί, καθώς θα εμφανιστούν οι βιολογικοί γονείς του. Όμως η ζωή θα τους δώσει μια ακόμα ευκαιρία να γίνουν γονείς, μιας και η κοπέλα θα μείνει έγκυος. Μάλιστα το ζευγάρι θα κάνει και θρησκευτικό γάμο με κουμπάρους τον Αντώνη και τη Μαρίνα. Η Καλλιόπη με τον Παύλο τώρα όχι απλώς θα φέρουν το σασμό, αλλά θα γίνουν και σύντροφοι, μιας και ήδη είναι συναισθηματικά δεμένοι. Χαρές θα δούμε όμως όσον αφορά τον Αστέρι με την Αργυρό, μιας και επιτέλους θα παντρευτούν και μάλιστα παρουσία όλου του χωριού. Παράλληλα, η γιαγιά Ειρήνη λίγο πριν το τελευταίο επεισόδιο του σασμού θα πεθάνει, βυθίζοντας στο πένθος όλο το χωριό. Την ίδια στιγμή η συμμετοχή της Βασιλικής στο θάνατο του Λάζαρου δεν μπορεί να μείνει ατιμόρυτη. Γι' αυτό και οι Μουντάκηδες ετοιμάζουν επίθεση στην οποία θα υπάρχουν θύματα. Επίσης, ο πόθος της Σοφίας Καμαριωτάκη να καμαρώσει την κόρη της στο πλευρό ενός μορφωμένου άντρα θα γίνει πραγματικότητα, αφού η Στέλλα θα παντρευτεί τον Χρήστο Γιακοβάκη τον εισαγγελέα και στο γάμο θα εμφανιστεί και η Σοφία. Στο μεταξύ η Μαρίνα χάνει τα λογικά της και ο πρώτος που αντιλαμβάνεται το πρόβλημα θα είναι ο Αντώνης. Θα ξεκινήσει θεραπεία, αλλά εκείνη θα αρχίσει να βλέπει τον άντρα της και να του συμπεριφέρεται σαν να είναι γιος της. Ο Αντώνης καταλαβαίνει πως δεν υπάρχει επιστροφή στη ζωή τους και τελικά θα αυτοκτονήσουν. Τέλος, θα δούμε να επιστρέφει η Αμαλία Ξενάκη για να ενωθεί ξανά με τον Δημήτρη Μαραθάκη, το γιατρό του χωριού. Το ζευγάρι θα μείνει μαζί ξανά και με την επιστροφή επίσης της Σάντρας από το κέντρο απεξάρτησης θα δημιουργήσουν μια όμορφη και αγαπημένη οικογένεια. Η Λεμονιά τώρα. Όταν μάθει ότι ο Τόλης με τη Θεοδώρα σκέφτονται να παντρευτούν καθαρά για τη διαδικασία της υιοθεσίας, παίρνει την απόφαση να τον διεκδικήσει. Πρώτα με ένα φιλί μπροστά σε όλους, με τον Τόλη να λέει το μεγάλο ναι. Και κάπως έτσι θα γίνουν ζευγάρι και θα καταλήξουν να χορεύουν και αυτοί το χορό του Ισαΐα. Αυτό λοιπόν είναι το τέλος της σειράς.